Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πρώτα τον κύριο Καλατζόγλου για τον ελκυστικό τρόπο με τον οποίο μου μίλησε και μου διήγερε πάρα πολύ το ενδιαφέρον να κάνουμε αυτή την συζήτηση σήμερα, τον κύριο Μπαμπασίδη και τον κύριο Φανίδη και φυσικά όλους εσάς που πήρατε χρόνο από το απόγευμά σας για να είμαστε όλοι μαζί εδώ. Λοιπόν, ο τίτλος, αν βλέπετε την εικόνα, τώρα είναι «Κβαντομηχανική Λυκείου». Μπορούμε να τη διδάξουμε λίγο καλύτερα. Η έμφαση είναι στο λίγο. Δεν θα σας πω πράγματα εξωπραγματικά. Να φανταστώ μια ουτοπική εκπαίδευση όπου όλοι οι μαθητές φλέγονται για την επιστήμη. Ξέρω ότι υπάρχουν στο βάθος πανελλαδικές εξετάσεις, όλους αυτούς τους περιορισμούς της πραγματικότητας κάτω από τους οποίους κάνετε τη δουλειά σας, τους γνωρίζω και επομένως το ό,τι θα πω στη συνέχεια θα είναι μερικές προτάσεις πώς μπορεί να γίνει με αυτούς τους περιορισμούς, να γίνει λίγο καλύτερη διδασκαλία του μαθήματος της κβαντομηχανικής. Θα αρχίσω όμως πρώτα, μάλλον καλύτερα να σας πω ποιο είναι το περίγραμμα αυτών που θα ήθελα να πω. Μια και είναι πράγματι τα 100 χρόνια από το 1925, όταν ο νεαρός 23 ετών τότε Χάιζενμπεργκ αποσύρθηκε στο νησί της Ελιγολάνδης λόγω αλλεργικού πυρετού και εκεί με εξελίχθηκε αυτή η θύελλα των νέων ιδεών μέσα του και δημιούργησε την μηχανική των μητρών και αυτό ήταν το εναρκτήριο λάκτισμα για μια ταχύτατη εξέλιξη από εκεί και πέρα που μέχρι το 1927 είχε δημιουργήσει την κβαντομηχανική που ξέρουμε σήμερα. Θα πω λοιπόν πρώτα δύο λόγια για αυτό το γεγονός. Τι ήταν αυτή η περίφημη μηχανική των μητρών και πώς έφτασε ο Χάιζενμπεργκ. Δεν είναι καθόλου εύκολο να βγάλει κανείς την λογική κάτω από την πρώτη του δημοσίευση. Θα κάνω μια προσπάθεια εκπαιδευτικής ανακατασκευής της ιστορίας. Αμέσως μετά θα πω για το φωτοελεκτρικό φαινόμενο, σύντομα, για να θυμηθούμε όλοι ποιο είναι το φωτοελεκτρικό φαινόμενο και τι καλούμαστε να συζητήσουμε σε μία τάξη. Μετά θα πω τη βασική μου ένσταση στη χρήση μιας παράλογης μονάδας για το μικρόκοσμο που είναι το τζάουλ. Και μόνο αυτό να απαλληφθεί και να μιλήσουμε στο μικρόκοσμο με τη φυσιολογική μονάδα του μικρόκοσμου που είναι το EV, θα είναι μια σημαντική βελτίωση και θα προσπαθήσω να το δείξω στη διδασκαλία του μαθήματος κβαντομηχανικής. Οπότε στο τέταρτο, με νόμισμα ενεργειακό το ηλεκτρονιοβόλτ, αυτή είναι η φυσική μονάδα στο μικρόκοσμο, θα βγάλω ένα υπέροχο πρακτικό τύπο για την ενέργεια του φωτεινού κουβάντου και μετά θα κάνω 5 ασκήσεις και θα δείτε πόσο απλούστερη είναι η διαδικασία και πόσο φιλική μπορεί να είναι για τον μαθητή η διδασκαλία τουλάχιστον του φωτοελεκτρικού φαινομένου, όπου η ενεργειακή μονάδα έχει μεγάλη σημασία. Και πράγματι χρειάζεται εδώ διδακτικό ταλέντο για να το συσκοτήσει κανείς αυτό το θέμα και εκεί έχουμε ευθύνη. Σε αυτό το θέμα δεν μας φταίνουν ούτε οι πανελλαδικές εξετάσεις, ούτε η προσήλωση των μαθητών προς τις πανελλαδικές εξετάσεις. Είναι δικιά μας δουλειά να αφαιρέσουμε δυσκολίες που εμείς προσθέτουμε ως δάσκαλοι, ως συγγραφείς βιβλίων. Αυτό θα είναι λοιπόν το 5. Μετά θα κάνω λίγο μια πιο φευγάτη συζήτηση, μια φορά και έναν καιρό στην Ανδρομέδα. Θα σας δείξω πώς θα μπορούσε να έχει ανακαλυφθεί η κβαντομηχανική χωρίς τον Πλάνκ, μόνο με το φωτοελεκτρικό φαινόμενο, πολύ απλούστερα, και εδώ θα κάνω φύγη από την πραγματικότητα. Μπορούσα να φανταστώ ένα μικρό project, ας πούμε, με καλούς μαθητές, να ξαναανακαλύπτουν το φωτεινό κβάντο χωρίς μέλλον σώμα, χωρίς Πλάνκ,
και με πολύ ευκολότερο και διαβιέστερο τρόπο. Το φωτοελεκτρικό φαινόμενο είναι μοναδικό από αυτή την άποψη. Ναι, αυτό θα είναι το 6 και στο τελευταίο θα ήθελα μια συζήτηση σε εφόλειες της ήλιες, πάνω σε όλα τα θέματα τα οποία διδάσκετε εσείς, δηλαδή πληθυντικός, στο Λύκειο. Δεν σημαίνει ότι μπορώ να απαντήσω σε όλα, αλλά είμαι πρόθυμος να το επιχειρήσω. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο. Ο Χάιζεμπεργκ στην Ελιγολάνδη. Η Ελιγολάνδη είναι ένα νησί άδενδρο τελείως, πολύ χαμηλό υψόμετρο, μόνο θαμνό διβλάστηση που ενδείκνυται για αλλεργικές παθήσεις. Πήγε λοιπόν εκεί τον Ιούνιο του 25 ο νεαρός Χάιζεμπεργκ και θα σας πω πάρα πολύ γρήγορα μια διαδικασία με την οποία μπορεί κανείς να ανακατασκευάσει το πώς έφτασε σε αυτή την, κατά τη γνώμη μου, την πιο συγκρίσιμη μόνο με τη θεωρία της σχετικότητας από πλευράς εννοιολογικής δυσκολίας που είχε το άλμα που έκανε ο Χάιζεμπεργκ. Λοιπόν, να θυμίσω πρώτα την θεωρία των κβαντωμένων τροχιών του Μπορ, η οποία γιατί ήρθε η θεωρία των κβαντωμένων τροχιών? Όχι απλώς για να εξηγήσει τα φάσματα, για να εξηγήσει το μεγαλύτερο μυστήριο που αντιμετώπισε ποτέ το ανθρώπινο μυαλό. Πώς τα άτομα είναι σταθερά και είναι πάντα τα ίδια. Αν πάρω το ηλεκτρόνιο από το άτομο του υδρογόνου και το αφήσω να ξαναπέσει στο άτομο ο γύρο, ιοντίζω την ύλη και ξανακάθω και βγαίνει το ίδιο άτομο υδρογόνου και νυν και οίκες στους αιώνας. Τα άτομα δεν έχουν ιστορία, είναι άχρονα. Δεν ρωτάς που κατασκευάστηκε, ποιος τον κατασκευαστής του, τι αριθμό κυκλοφορίας έχει. Όλα τα άτομα υδρογόνου, όλα τα άτομα οξυγόνουν τα ίδια, γι' αυτό υπάρχει χημεία, γι' αυτό υπάρχει προβλεψιμότητα της χημείας και γι' αυτό υπάρχει ζωή. Η προβλεψιμότητα της χημείας, το αναλύωτο και η προκαθορισμένη μορφή των ατόμων είναι το θεμέλιος λίθος του κόσμου που ζούμε και της δυνατότητας να υπάρχουμε. Οπότε η ιδέα το ήταν πολύ. Υπάρχουν καθορισμένες μόνο τροχές, αεροδιάδρομοι στον ατομικό ουρανό. Και βρήκε τη συνθήκη, στροφερήμουν ένα κέρο πολλαπλάστιο της σταθράς του Πλάνκ και τα λοιπά. Ναι, αρχίζουν μετά και εξηγεί το αναλύωτο των ατόμων. Αφού υπάρχει μια καθορισμένη πρώτη τροχιά, όπως και να πετάξει το ηλεκτρόνιο, αφού δεν μπορεί να πάει πουθενά αλλού, θα πάει εκεί. Ωραία. Είναι βέβαια ένα κβαντικό αυθαίρετο σε κλασικό οικόπεδο, διότι δεν εξηγεί και γιατί δεν ακτινοβολεί πάνω σε αυτή την τροχιά. Υποτίθεται ακτινοβολία εκπέμπεται όταν είσαι σε μια διαγερμένη τροχιά με μεγαλύτερη ακτίνα και πέφτεις. Και αρχίζουν τα ερωτήματα. Τα περίφημα κβαντικά άλματα. Αν έπεφτε, πώς θα το φανταζόσταν κλασικά, είσαι εδώ πάνω σε μια τροχιά, κάνεις μια σπυροειδή κίνηση και προσγειώνεσαι στην από κάτω. Αν κάνεις μια σπυροειδή κίνηση με μεταβαλλόμενη ακτίνα, θα εκπέμπεις ακτινοβολία διαρκώς διαφορετικής συχνότητας, γιατί αλλάζει διαρκώς η συχνότητα της περιστροφής σου καθώς πηγαίνεις προς την εσωτερική τροχιά. Και εσύ βλέπεις ένα φωτόνιο να φεύγει, όλη η ενεργειακή διαφορά μεταξύ της αρχικής και της τελικής τροχιάς να φεύγει με ένα μοναδικό φωτόνιο. Σημαίνει ότι δεν πέρασε από καμιά ενδιάμεση θέση, ήταν εκεί το ηλεκτρόνιο και εξαφανίστηκε από εκεί και βρέθηκε στην εσωτερική τροχιά και όλη την ενεργειακή διαφορά την εξέπεμψε με ένα μοναδικό κβάντο. Άρα το μεγάλο σκάνδαλο τότε στη φυσική ήταν τα κβαντικά άλματα και το είπε ο καημένος ο Σρέντιγκερ στη συζήτηση με τον Μπορ. Αν αυτά τα καταραμένα κβαντικά άλματα πρόκειται να παραμείνουν στη φυσική, τότε εγώ το μετανιώνω που ανακατεύτηκα ποτέ με την κβαντική θεωρία. Οπότε σιγά σιγά μπορούμε να επιχειρήσουμε τώρα μια αφαίρεση από τη θεωρία του Μπορ. Τροχές δεν είχαμε και καμιά ένδειξη ότι υπάρχει αυτό το πράγμα. Οι κβαντωμένες ενέργειες όμως, οπότε πάω στο δεύτερο εδώ σχήμα, που ξεχνάω τις τροχές και λέω υπάρχουν μόνο οι κβαντωμένες ενέργειες. Ένα ηλεκτρόνιο μπορεί να υπάρξει μόνο σε ορισμένες κβαντωμένες ενέργειες, η ενεργειακή πολυκατοικία. Πρώτος όροφος, η θεμελιώδης, δεύτερος όροφος, τρίτος όροφος και μόνο εκεί μπορείς να βρεθείς. Και
Ποιες είναι οι βασικές φυσικές διαδικασίες? Οι μεταπτώσεις από μία σε μία άλλη, απότομες μεταπτώσεις. Εξαφανίζεσαι από την τρίτο όροφο και βρίσκεσαι στο δεύτερο και εκπέμπεις όλη την ενεργειακή διαφορά υπομορφή ενός φωτονίου. Και τίθενται επίσης και άλλα ερωτήματα. Είσαι στην εγκατάσταση ε3, στο δεύτερο όροφο. Μπορείς να πέσεις στον πρώτο, αλλά μπορείς να πέσεις και κατευθείαν στο ισόγειο. Τι διαλέγεις και πώς αποφασίζει το ηλεκτρόνιο? Άρα αυτό ακριβώς ήταν το μεγάλο πρόβλημα γύρω στα 1923-24 κτλ. Έρχεται λοιπόν ο Χάιζενμπεργκ και σύντομα θα συγκλίνω σε κάτι που δεν θα καταλάβουμε τις λεπτομέρειες. Είναι η πιο στριφνή δημοσίευση που έχει γραφτεί ποτέ. Η πρώτη δουλειά του Χάιζενμπεργκ, ότι ποια είναι οι μόνες διαδικασίες που εμείς βλέπουμε, να είμαι σε μια κατάσταση, τα έκανα ανάποδα εδώ, νη ας πούμε εδώ και μη εδώ χάμω, σε μια στάθμη νη και πάω σε στάθμη μη, άρα μεταβάσεις από μια κατάσταση σε μια άλλη είναι το μόνο που βλέπουμε, γιατί αυτές αντιστοιχούν, τα φωτόνια που βγαίνουν δίνουν τις φασματικές γραμμές στο διάκριτο φάσμα. Αλλά θέλουμε επίσης κάτι που δεν μας το δείχνει η θεωρία του Μπορ. Αν έχω είμαι στο τρίτο όροφο και μπορώ να πηδήσω στο δεύτερο, μπορώ να πηδήσω στον πρώτο. Έχω περισσότερα του ενός άλματα. Πώς διαλέγω? Μόνο με πιθανότητες είναι η απάντηση, άρα και έτσι μπορώ να προβλέψω και ποια φασματική γραμμή. Για παράδειγμα εδώ, αν είμαι στην ε3 και μπορώ να πέσω στην ε2, αλλά μπορώ να πέσω και κατευθείαν από εδώ κάτω, θα έχω δύο φασματικές γραμμές. Ποια θα είναι πιο έντονη? Εκεί που υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα, και η μεγαλύτερη πιθανότητα είναι το μεγάλο άλμα. Άρα αυτά δεν μπορούσε να τα πει η θεωρία του Μπορ, διότι δεν είχε τρόπο να πει πώς γίνεται η μετάβαση από την μία στην άλλη. Έρχεται λοιπόν ο νεαρός Χάιζενμπεργκ και λέει: ξεχάστε τις τροχές, πρέπει να μιλήσουμε μόνο με οντότητες τις οποίες παρατηρούμε. Και τι παρατηρούμε? Τις ενεργειακές στάθμες, διότι από αυτές προκύπτει το διάκριτο φάσμα, και μεταβάσεις μεταξύ αυτών που μας λένε ποιες μεταπτώσεις είναι πιο πιθανές από άλλες. Άρα λοιπόν μήπως τα φυσικά μεγέθη είναι οντότητες που εξαρτάται από δύο δείχτες, από την κατάσταση νη που ξεκίνησα στη μη? Μήπως λοιπόν το χ είναι εκεί που είχαμε τη μεταβλητή της θέσης, ένα μονοδιάστατο πρόβλημα, στη θέση του πρέπει να βάλουμε ένα αντικείμενο με δύο δείχτες, χ με δείχτες νη και μη? Είναι κάτι σαν γέφυρα το χ που συνδέει την κατάσταση νη με την κατάσταση μη, την αρχική με την τελική. Το ίδιο και για την ορμή, διότι αυτά είναι τα βασικά μεγέθη, όλα τα άλλα είναι συναρτήσεις τους. Ωραία, και ένα αντικείμενο με δύο δείχτες, όπως ξέρετε, μπορούμε να το γράψουμε σαν μία μήτρα με δείχτη γραμμή στο νη και δείχτη στήλη στο μη. Άρα να, χ και π λοιπόν θα έχουμε δύο μήτρες στη θέση των. Και τι εξώσεις θα ικανοποιούν αυτά? Τις ίδιες με τις κλασικές εξισώσεις. Άρα δεν χάνεται η μνήμη της παλιάς φυσικής, και η εξισώση είναι η μάζα η επιτάχυνση δεν είναι δεύτερη παράγωγος της θέσης. Ναι, μόνο που είναι η μήτρα τώρα, ίσον με τη δύναμη που είναι στην άρτη της θέσης, μόνο εκεί που είχα τη θέση βάζω τη μήτρα. Και αν πείτε θα βρω τα ίδια πράγματα τότε αφού είναι της εξής. Λάθος, διότι οι μήτρες θέση και ορμή, η ορμή είναι η παράγωγος, η μάζευ την παράγωγο του χ, η διαφορά του χ πέμιον π είναι γιώταες, δεν μετατίθενται. Όλη η διαφορά στον κόσμο τούτο, αυτό μας είπε η μηχανική των μητρών, οι εξισώσεις είναι σαν τις εξισώσεις του Νεύτανα, μόνο που τα μεγέθη, η θέση και ταχύτητα, η θέση και η ορμή, οι μήτρες που τα αντιπροσωπεύουν δεν μετατίθενται. Και τελειώνω. Και ποιο είναι το φυσικό νόημα? Αν βρω τη μήτρα της θέσης και θέλω να δω ποια είναι η πιθανότητα από την 3 να πάω στην 2 ή από την 3 στην 1, θα υπολογίσω το στοιχείο της μήτρας
3,2 και το στοιχείο της μήτρας 3,1, θα τα τετραγωνίσω και αυτά θα μου δώσουν τις πιθανότητες να πάω από την 3 στην 2 και θα μου δώσουν τις εντάσεις των φασματικών γραμμών κτλ. Λοιπόν, δεν περιμένω εννοείται ότι θα καταλάβουν πολλά πράγματα από αυτό, αλλά μια αίσθηση τουλάχιστον ότι αυτό που όθησε τον Χάιζενμπεργκ ήταν μια επιστημολογική ανάλυση ότι πρέπει η φυσική να μιλάει μόνο με πράγματα τα οποία μπορεί να παρατηρήσει. Τροχές δεν τις παρατηρούμε, άρα στη θέση των τροχιών πρέπει να βάλουμε οντότητες όπως αυτές τις μήτρες που μου λένε πώς περνάω από τη μια κατάσταση στην άλλη, και έτσι έφτιαξε την μηχανική των μητρών και τα λοιπά, ενός δευτερολέπτου σιγή προς τιμήν όλης αυτής της υπέροχης ομάδας των πιτσιρικάδων, Χάιζενμπεργκ, Πάουλι και Τιράκ, η συμπάθεια μου είναι ο Τιράκ. Λοιπόν, και πάμε σε πιο γήινα πράγματα τώρα. Από αυτή την επανάσταση λοιπόν που κλείνει τώρα 100 χρόνια, εμείς καλούμαστε να την διδάξουμε στο ελληνικό λύκειο. Πήρα το φωτοελεκτρικό φαινόμενο για τους λόγους που θα δείτε, ως παράδειγμα. Λοιπόν, εδώ έχω μια σύνοψη γρήγορη. Τι πρέπει να πει κανείς, ποιο είναι το φαινόμενο. Ωραία, εντάξει, τα γνωστά. Φωτοελεκτρικό φαινόμενο είναι η απόσπαση ηλεκτρονίων από ένα μέταλλο με πρόσπτωση φωτός, ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας γενικότερα στην επιφάνειά του. Πρώτη παρατήρηση. Φωτοελεκτρικό φαινόμενο γενικότερα λέμε την απόσπαση ηλεκτρονίων από κάθε φυσικό σύστημα στο οποίο είναι δέσμια τα ηλεκτρόνια. Ας πούμε στα άτομα που θέλω 13,6 eV για παράδειγμα ηλεκτρονιοβόλτ στο άτομο του υδρογόνου. Η απόσπαση ηλεκτρονίου από ένα άτομο υδρογόνου φωτοελεκτρικό φαινόμενο θεωρείται. Απλώς με τα μέταλλα η πειραματική του παρατήρηση λόγω του ότι υπάρχουν πολλά ελεύθερα ηλεκτρόνια και το έργο εξαγωγής είναι σχετικά μικρό, είναι πολύ πιο εύκολη η πειραματική μελέτη, αλλά το φαινόμενο είναι γενικότερο. Είναι η απόσπαση ηλεκτρονίων από άτομα ή μόρια, γενικά από συστήματα στα οποία είναι δέσμια. Και όχι μόνο από μέταλλα, αλλά και από κοινή ύλη, που δεν είναι κατά ανάγκη, δεν έχει μεταλλικό χαρακτήρα. Λοιπόν, για τους πειραματικούς νόμους προφανώς ήταν αυτονόητο ότι τι θα έφτιαχνες ένα κύκλωμα για να μπορείς να δεις και να μετρήσεις πόσα ηλεκτρόνια βγαίνουν, με μια κάθοδο πάνω στην οποία πέφτει η ακτινοβολία F. Τα ηλεκτρόνια κυκλοφορούν γύρω-γύρω και μετράς το ρεύμα, δεν θα πω λεπτομέρειες αυτό. Φάνηκε όμως, και εκεί είναι η καρδιά τώρα του αδιεξόδου της κλασικής θεωρίας. Ο βασικός πειραματικός νόμος ήταν ότι υπάρχει κατόφλι συχνότητας. Φωτοελεκτρικό φαινόμενο μπορεί να συμβεί μόνο όταν η συχνότητα της ακτινοβολίας υπερβαίνει μια ορισμένη τιμή. Πρακτικά από το υπεριόδες και ελάχιστες περιπτώσεις με μπλε φως στα όρια του ορατού, δηλαδή λίγο μέσα στο ορατό. Κατά κανόνα οι περιόδες φως. Αυτό ήταν πραγματικό σκάνδαλο. Γιατί? Διότι αν το φως είναι ένα ηλεκτρομαγνητικό κύμα όπως μάθαμε από το Μάξουελ, και αυτό ήταν το μεγαλύτερο επίτευγμα ίσως της φυσικής του 19ου αιώνα, η ενοποίηση ηλεκτρισμού και μαγνητισμού και οπτικής. Το φως είναι ένα ηλεκτρομαγνητικό κύμα, έχει ένα ηλεκτρικό πεδίο, το ηλεκτρικό πεδίο θα δρά πάνω στα ηλεκτρόνια, θα παράγει έργο, τσοκ σιγά σιγά θα τους δώσει αρκετή ενέργεια για να τα αποσπάσει. Επομένως, εξαγωγή ηλεκτρονίων θα έχω για οποιαδήποτε συχνότητα. Όχι μόνο για υπεριόδες φως, αν ξεχάσουμε τις περιπτώσεις που συμβαίνει και στο ορατό φως. Επομένως, πρώτη παρατήρηση. Είναι απόλυτο φιάσκο, και εδώ θέλω να κάνω μια διδακτική τώρα παρατήρηση. Συχνά βλέπω έτσι σε βιβλία και σε σημειώσεις που γράφονται
είχε δυσκολία η κλασική φυσική να εξηγήσει το φωτοελεκτρικό φαινόμενο. Σαν να ήταν μια συνηθισμένη δυσκολία. Περί απόλυτου φιάσκου πρόκειται. Τέτοιου φιάσκου που εμείς δεν θα ήμασταν εδώ. Μη σκεφτόμαστε μόνο το πείραμα. Αν το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο είχε αυτό το χαρακτήρα, το φως, οποιαδήποτε ακτινοβολία, το ηλεκτρικό πεδίο που ασκείται στα ηλεκτρόνια του μετάλλου ασκείται και στα ηλεκτρόνια μας. Και μετά από λίγο θα αποσπάσει το ένα μετά το άλλο το ηλεκτρόνια μας, δεν θα ήμασταν εδώ. Μήνυμα. Ή αν ίσχυε η κλασική φυσική, δεν θα ήμασταν εδώ για να το συζητάμε σε όλα τα φαινόμενα. Το φαινόμενο της ακτινοβολίας του μελανοσώματος μπορεί να δείξει ακόμα και με διαστατική ανάλυση. Η κλασική φυσική ανεβαίνει η ένταση της ακτινοβολίας 7 τετράγωνων νόμος. Μια παραβολή, όλο ένα και μεγαλύτερη, στο υπεριώδες πιο μεγάλη από το ορατό, στις ακτίνες ή μεγαλύτερες, στις ακτίνες γάμα ακόμα μεγαλύτερη, προφανώς δεν θα μας σκοτώσει όλους. Η ύλη θα ήταν στο απόλυτο μηδέν, διότι θα είχε ακτινοβολήσει όλη την ενέργειά της, θα είχε μετατραπεί σε ακτινοβολία και το σύμπαν θα ήταν γεμάτο με θανατηφόρα ακτινοβολία, ακτίνων γάμα και πέρα. Επομένως, αν ίσχυε η κλασική φυσική, δεν θα ήμασταν εδώ. Αυτό το μήνυμα πρέπει να περάσει στα παιδιά. Είναι μια θεωρία που ερμήνευσε τον κόσμο μας και γιατί είμαστε εδώ, ό,τι περισσότερο φιλοδόξησε ποτέ ο άνθρωπος. Αν αυτό απουσιάζει, νομίζω, και βγαίνει, αναδύεται φυσιολογικά, δεν είναι μια προσθήκη, το λέμε εκ των υστέρων, αναδύεται από την ίδια τη φυσική. Όποτε λοιπόν, για να μείνω μάλλον σχολίασα αυτά που θέλω να σχολιάσω, το απόλυτο φιάσκο λοιπόν πρέπει να δίνουμε έμφαση πόσο έντονη ήταν η χρεοκοπία της κλασικής φυσικής. Όταν έφτασε στο μικρόκοσμο δεν ήταν απλές δυσκολίες με μικρές αποκλίσεις κατά κάποιο τρόπο από τα πειραματικά δεδομένα. Είναι το απόλυτο φιάσκο. Τέτοιο φιάσκο που αν ίσχυε η κλασική φυσική δεν θα ήμασταν εδώ για να το συζητάμε. Αυτές λοιπόν θα ήταν οι παρατηρήσεις μου εκεί. Και πάμε βέβαια το 1905 ο Αϊνστάιν, ξέροντας τη δουλειά του Πλάνκ, σου λέει το απλό, μα αφού η ακτινοβολία αποτελείται από κβάντα, δεν είχαν συμφιλειωθεί ακόμα με αυτή την ιδέα. Ο Πλάνκ θεωρούσε ότι κατά κάποιο τρόπο μόνο η διαδικασία της εκπομπής έχει κβαντικό χαρακτήρα μέσα σε μια κοιλότητα. Ήταν μια ιδέα που σχεδόν κανείς δεν ήθελε να τη συζητήσει μέχρι το 1905 και λέει για να μην καθυστερήσω πάρα πολύ, ότι η ενέργεια του φωτεινού κβάντου HF τι κάνει, μετατρέπεται ένα μέρος της είναι για να καταβάλει την ενέργεια που χρειάζεται για να αποσπαστεί το ηλεκτρόνιο από το μέταλλο, φύγει το έργο εξαγωγής και το υπόλοιπο, αν υπάρχει πλεόνασμα, είναι κινητική ενέργεια. Και τι λέει αυτή η σχέση, ότι το K, η κινητική ενέργεια των ηλεκτρονίων, είναι της μορφής Hφ-φ, το φ είναι δεδομένο για ένα δεδομένο μέταλλο, επομένως είναι μια γραμμική συνάρτηση με κλίση που είναι η σταθερά του Πλάνκ, άρα έχει την εκπληκτική μορφή μιας ευθείας γραμμής. Και το ερώτημα είναι πώς μετράμε το K. Ένας πάρα πολύ απλός τρόπος και θα δείτε εκεί τι σημασία έχει το ηλεκτρόνιο βόλτ. Αντιστρέφουμε την πολικότητα της πηγής, αφού τα ηλεκτρόνια έχουν κινητική ενέργεια, πολλά θα φτάσουν, ακόμα και αν η πολικότητα της πηγής είναι ανεστραμμένη, τα αποθεί δηλαδή η άνοδος. Οπότε μετρώ την δυναμικό αποκοπής, το V0, και έτσι μετρώ την κινητική ενέργεια των ηλεκτρονίων. Άρα έχω ένα πολύ απλό τρόπο να μετρήσω την κινητική ενέργεια σε ηλεκτρονιοβόλτ. Και γιατί σε ηλεκτρονιοβόλτ? Τι είναι το ηλεκτρονιοβόλτ? Η ενέργεια που αποκτάει ένα ηλεκτρόνιο όταν επιταχυνθεί από τη διαφορά δυναμικού ενός βόλτ. Λοιπόν, όταν χρειάζομαι να βάλω 2 βόλτ αντίστροφη τάση, προφανώς με 2 ηλεκτρονιοβόλτ ενέργεια βγήκαν από την κάθοδο αυτά. Και χρειάζεται η ίδια τάση 2 βόλτ που χρειάστηκε για να τα επιταχύνει, θεωρητικά αν τα 2 εβ παίρνανε επιταχυνόμενα, ή αντίστροφη τάση τα ίδια βόλτ χρειάζεται να τους την πάρουν.
Δεν χρειάζεται κανένα συλλογισμό. Ηλεκτρόνια που βγαίνουν από την κάθοδο με 3 EV θέλει αντίστροφη τάση 3 βολτ για να τους πάρει την ενέργεια που 3 βολτ χρειάστηκε για να τους τη δώσουν. Άρα το ηλεκτρόνιο βολτ δεν είναι μόνο η βολική μονάδα του μικρόκοσμου, είναι και αυτή που κάνει διαφανή όλα τα πειραματικά δεδομένα. Θα επανέλθω όμως μετά από αυτή την επισκόπηση. Θα κάνω μια ευθεία, σκοτώστε το τζάουλ. Λοιπόν, για μένα είναι εγκληματικό. Το τζάουλ, για να πω μερικά, κάνεις φυσική δωματίου. Μετράς πόσο είναι το μήκος δωματίου, το τραπέζι κτλ. Και χρησιμοποιείς το έτος φωτός. Ξέρετε πόσο είναι? 0,4 επί 10 στη μείον 15 έτη φωτός αν έκανα σωστά τις πράξεις το μήκος δωματίου. Φαντάζεστε φυσική που θα μετράμε το διαστάσεις του δωματίου μας. Ο κόσμος είναι το δωμάτιό μας και το μετράμε με έτη φωτός. Το ίδιο κάνουμε το τζάουλ. Αλλά θα σας πω μια διαφορετική αναλογία τώρα. Λοιπόν, έστω ότι το ένα ηλεκτρόνιο βολτ, αυτό είναι η μονάδα λοιπόν στο μικρόκοσμο, η μονάδα είναι το ηλεκτρόνιο βολτ, γιατί όλα τα μεγέθη, οι ενεργειακές συναλλαγές που γίνονται εκεί, έργα ιοντισμού των ατόμων και των μορίων, ενέργειες χημικών αντιδράσεων, έργα εξαγωγής, το φύς, τα μέταλλα, όλα είναι μερικά ηλεκτρόνιο βολτ. Είναι της τάξης όλα του ηλεκτρόνιο βολτ. Αυτόν το νόμισμα λοιπόν στο μικρόκοσμο. Λοιπόν το ένα ηλεκτρόνιο βολτ το πω 1 ευρώ. Έτσι. Για να δούμε λοιπόν το 1 EV που είναι 1,6 επί 10 στη μείον 19 τζάουλ, δηλαδή περίπου 10 στη μείον 19 τζάουλ. Δηλαδή το τζάουλ είναι περίπου 10 στη 19η EV, δηλαδή 10 στη 19η ευρώ. Να το καταλάβουμε λίγο αυτό? Ωραία, το καταλάβουμε. Το 1 τζάουλ, το χρηματικό τζάουλ λοιπόν 10 στη 19η ευρώ. Να πούμε πόσο είναι το ΑΕΠ της γης, το ακατάρτιστο εθνικό προϊόν, είναι περίπου 100 τρισεκατομμύρια ευρώ. Τι είναι το τρισεκατομμύριο? Το τρισεκατομμύριο είναι 10 στην 9η, το τρισεκατομμύριο είναι 10 στην 12η, επί 100 φορές 10 στην 14η. Μέχρι 10 στην 19η πόσο είναι? 100.000. Άρα ένα τζάουλ είναι 100.000 φορές το ΑΕΠ. Είναι το ΑΕΠ του γαλαξία. Αν ο γαλαξίας μας είναι τόσο φιλικός προς την ζωή, ώστε να έχει 100.000 πλανήτες ικανούς για νοήμων και ικανούς να κάνουν πολιτισμό και αναπτυξιακούς και φιλοχρήματος σαν το δικό μας, τότε το τζάουλ είναι το ΑΕΠ του γαλαξία μας. Αν το κάνω, το έκανα και σε χρυσό για να είσαι σταθερό νόμισμα και είναι ένας κύβος 2 χιλιόμετρων χρυσού. Και κατεβαίνει λοιπόν ο τύπος για να πάρει τσιγάρα στο περίπτερο και έχει πίσω του για να πληρώσει. Αυτή είναι η μονάδα. Το τζάουλ, ένα βουνό χρυσού και περιμένει και τα ρέστα. Λοιπόν, κατά τη γνώμη μου είναι εγκληματικό το να χρησιμοποιείτε το τζάουλος. Και κάνει αφάνταστα δύσκολα τα τετριμμένα προβλήματα. Απλώς πατάς το κομπιουτεράκι και δεν σκέφτεσαι καθόλου. Συνταγή για να μην σκεφτόμαστε. Οπότε λοιπόν εδώ τώρα θα πάω να κάνω φυσική του μικρόκοσμου με το τοπικό νόμισμα, όχι με το γαλαξιακό νόμισμα. Με το EV λοιπόν. Ωραία. Ο βασικός τύπος ποιος είναι? Ο τύπος που μου δίνει την ενέργεια που έχει το φωτεινό κβάντο, το HPF, που συναρτήσει του μήκους κύματος, γιατί το μήκος κύματος μας δίνουν συχνά, είναι HC δια λάμδα. Ωραία. Εγώ τι θέλω? Ένα τύπο, αφού στο μικρόκοσμο τα μήκη μου, ποια είναι η φυσιολογική μονάδα? Το νανόμετρο. Εγώ προτιμούσα το άξτρομ, αλλά χάρη της εκπαίδευσης υιοθέτησα το νανόμετρο. Να μετρώ το μήκος κύματος σε νανόμετρο και μου δίνει την ενέργεια σε EV. Άρα θέλω μονάδα ενέργειας στο EV και μονάδα μήκους στο νανόμετρο. Το HC στον αριθμητή έχει διαστάσεις ενέργεια επί μήκος,
Άρα πρέπει αντί τζάουλ το έτσι λοιπόν ενέργεια επί μήκος, πρέπει να το μετατρέψω από τζάουλ επί μέτρα που είναι η μονάδα του, να το μετατρέψω σε ειδή επί νανόμετρα. Και τι κάνω, να το έτσι, το γράφω εδώ κάτω, είναι 1,99 επί 10 στη μείον 25 τζάουλ επί μέτρα. Το 1 τζάουλ, πάω ανάποδα, το 1 ειδή είναι 1,6 επί 10 στη μείον 19 τζάουλ, το 1 τζάουλ είναι 1 διά αυτού. Και το 1 μέτρο 10 στην 9 νανόμετρα. Τα βάζω εδώ χάμω και έχω στη σύνθετη σταθερά έτσι 1240 ειδή επί νανόμετρα. Περίπου ίσον στρογγυλεύω κιόλας. Σκόπιμα στρογγυλεύω. Μπορείς να κάνεις πράξεις με το μυαλό. 1200 ειδή επί νανόμετρα. Και νάτος ένας πρακτικός τύπος. Ο τύπος λοιπόν έτσι διαλάμβα σε πρακτικές μονάδες. Τις μονάδες του μικρόκοσμου, νανόμετρα για το μήκος και ηλεκτρονιοβόλτ για την ενέργεια είναι αυτός εδώ. Και τα πράγματα από εκεί και πέρα είναι τετριμμένα, τα κάνεις με το μυαλό. Για παράδειγμα, μια πρώτη εφαρμογή, ας πούμε, για τα παιδιά θα ήταν για να δούμε το ορατό φως. Έτσι, είναι 400 μέχρι 700 νανόμετρα. Στα 400 νανόμετρα για να δούμε τι ενέργειες έχουν τα κβάντα στα άκρα τώρα του φωτός, για να δούμε σε ποιο διάστημα ενεργειών IV κινείται το ορατό φως. 400 με 700, βάζω στον τύπο αυτό λάμδα 400, 1200, 400, 3 IV λοιπόν είναι, εδώ είναι το υπεριόδες άκρο, στα μικρότερα μήκη κύματος, μικρότερα από 400, μεγαλύτερη ενέργεια είναι το υπεριόδες, από εδώ είναι το υπέρυθρο. Και διαιρώντας εδώ, βάζοντας λάμδα 700, βγαίνει 1,7 IV, άρα το ορατό είναι 3 με 1,7 IV, πάνω από 3 EV είναι το υπεριόδες, εκεί είναι η περιοχή που γίνονται και οι χημικές αντιδράσεις, οι αντιδρασμοί των ατόμων, φωτοελεκτρικά φαινόμενα κτλ. Να πάρουμε και μια αίσθηση για ραδιοφωνικά κύματα, που τάξη μεγέθους είναι 1 μέτρο, γιατί οι αντένες μας που τα πιάνουν, ας πούμε, ακόμα και το αυτοκίνητο μας είναι 1 μέτρο. Να είναι 2-3 μέτρα, είναι τα μήκη κύματος των ραδιοφωνικών κυμάτων, δηλαδή 10 στην 9η νανόμετρα, βάζω εδώ 10 στην 9η νανόμετρα, 1200 στον αριθμητή, βγαίνει γύρω στο 10 στη μείον 6 EV. Συμπέρασμα, στα ραδιοφωνικά κύματα είναι τόσο μικρό το φωτεινό κβάντο, τόσο μικρή ενέργειά του, που δεν το αντιλαμβανόμαστε καν, μπορούν κάλλιστα οι μηχανικοί να συνεχίζουν να κάνουν τη δουλειά τους αγνοώντας τελείως την ύπαρξη του φωτεινού κβάντου. Στην περιοχή των μεγάλων μυκών κύματος είναι τόσο μικρά τα φωτεινά κβάντα που η κβαντική φύση του φωτός δεν είναι ανιχνεύσιμη. Ωραία. Κάνουμε καμιά άσκηση τώρα. Εδώ τι έχω. Τα δεδομένα, δηλαδή μια άσκηση, γράφω το φι5EV και το λάμδα 200 νανόμετρα. Δηλαδή ακτινοβολία, μήκος κύματος 200 νανομέτρων, πέφτει πάνω σε ένα μέταλλο που το έργο εξαγωγής του είναι 5 EV και τα ζητούμενα, ναι ή όχι. Το ναι ή όχι θα γίνει ή δεν θα γίνει φωτοελεκτρικό φαινόμενο. Μετά πιάνει η κινητική ενέργεια των ηλεκτρονίων, αν γίνει φωτοελεκτρικό φαινόμενο, τι ενέργεια έχουν, και πιάνει τάση αποκοπής, ποιο είναι το δυναμικό που χρειάζεται για να τα φρενάρει, να μην φτάσουν, ίσα ίσα να φτάσουν στην άνοδο. Λοιπόν, πραγματικά κάνεις τις πράξεις και εγώ επιμένω, αν είχα την ευχέρεια να καθόριζα την αυτήν, θα έβαζα, γι' αυτό στρογγύλεψα το 1240-1200 και να δίνει σε μερικά απλά νούμερα, οι περισσότερες ασκήσεις να είναι αυτές που σχεδόν τις κάνει με το μυαλό και έχει αίσθηση των αριθμών. Καταλαβαίνει τους αριθμούς. Είναι σημαντικό, αλλιώς αποστασιοποιείσαι τελείως, πληκτρολογίες των υπολογιστών και τα νούμερα αυτά δεν έχουν καμία σχέση με σένα, ούτε και καταλαβαίνεις να αντιδράσεις αν βγάλεις κάτι παράλογο. Λοιπόν, οπότε 1200 λοιπόν είναι ο τύπος διαλάμβδες, για να βρω την ενέργεια του φωτεινού κβάντου που έχει 200 νανόμετρα, όπως είπαμε, μήκος κύματος. 1200 δια 200 είναι 6 EV, τα 6 EV είναι μεγαλύτερο από το 5 EV, άρα έχει αρκετή ενέργεια το κβάντο να πληρώσει τα διόδια, να το βγάλει έξω, και του περισσεύει και πόσο, και το λες και με λόγια. Έδωσα 6, πλήρωσα 5, μου περισσέψε ένα ηλεκτρονιοβόλτ. Εντάξει, κουβεντιαστή φυσική στο καφενείο,
τις λύνουμε τις ασκήσεις. Και πόση αντίστροφη τάση χρειάζεται? Μα αν έχει ένα EV κινητή ενέργεια, σημαίνει ότι χρειαζόταν 1 βολτ για να του τη δώσει αυτή την ενέργεια. 1 βολτ χρειάζεται και για να του την πάρει. Άρα χωρίς καμία σκέψη είναι 1 βολτ. Πάμε παρακάτω. Θέλω να σας θυμώσω λίγο το πόσο απλά μπορεί να είναι τα πράγματα και πόσο δύσκολο μπορούμε να τα κάνουμε. Αν τα καταφέρω θα έχω πετύχει. Λοιπόν, το δεύτερο είναι, δίδομαι προσπίπτει ακτινοβολία μήκος κύματος 150 νανόμετρα και μετρούμε πειραματικά ότι χρειάζεται αντίστροφη τάση 5 βολτ για να μπλοκάρει ίσα ίσα να φτάνουν στην άνοδο τα εξαγόμενα ηλεκτρόνια. Άρα σίγουρα γίνεται φωτοελεκτρικό φαινόμενο και τι ζητείτε? Από αυτά τα δεδομένα να πείτε ποιο είναι το φι, το έργο εξαγωγής, ποιο είναι ο μήκος κύματος κατοφλίου, που ίσα ίσα καταφέρνει να τα βγάλει χωρίς κινητική ενέργεια τα ηλεκτρόνια έξω, και να κάνουμε και την γραφική παράσταση της κινητικής ενέργειας συναρτήσεις του μήκους κύματος, γιατί θέλω να κάνω ένα σχόλιο γι' αυτό. Λοιπόν, ωραία, τι θα πεις αμέσως? Αφού μου δίνουν το μήκος κύματος, να δω τι ενέργεια έχουν τα φωτεινά κβάντα. 1200 διαλάμδα, αυτός είναι ο τύπος, ο υπέροχος τύπος, θα ήθελα να τον αγαπήσετε. Είναι 8 EV αμέσως. Ωραία. 8 EV. Ναι, αλλά εγώ ξέρω επίσης, μπορώ να ξέρω την κινητική ενέργεια των φωτοελεκτρονίων, γιατί ξέρω το δυναμικό αποκοπής. Είναι 5 βολτ. Άρα πόση κινητική ενέργεια είχαν? 5 ηλεκτρόνια βολτ προφανώς. Καταλαβαίνετε, να σκεφτόμουν με τζάουλο όλα αυτά. Η ίδια η έννοια του δεν είναι μόνο η μονάδα του μικρόκοσμου, το EV. Είναι η μονάδα που είναι συνυφασμένη με το βολτ. Άρα είναι απολύτως και η πειραματική οντότητα, το EV. Έχει πολλαπλή λειτουργικότητα το ηλεκτρονιό βολτ. Δεν είναι μόνο ότι αυτή είναι η τάξη μεγέθους των ενεργειών στο μικρόκοσμο, είναι εγγενώς συνυφασμένη με το βολτ, επομένως με την πειραματική διαδικασία. Ωραία. Οπότε λοιπόν θα έχει και κινητική ενέργεια, αφού ήταν η τάση αποκοπής 5 βολτ, 5 EV. Ωραία, άρα ναι, η ενέργεια των φωτονίων είναι προφανώς το φι συν κάπα, εντάξει, άρα το φι, αυτό θέλω, είναι ενέργεια μείον κάπα, δηλαδή 8 είχαν τα ηλεκτρόνια, τα φωτόνια, μείον 5 που ήταν η κινητική ενέργεια, 3 ηλεκτρόνια βολτ. Ωραία, και πώς θα βρω το λάμδα 0? Τι είναι το λάμδα 0? Εκείνο το μήκος κύματος για το οποίο η ενέργεια του φωτονίου είναι ίσα ίσα το έργο εξαγωγής. 1200 δια λάμδα 0, αυτό εδώ είναι ενέργεια του φωτονίου που έχει μήκος κύματος λάμδα 0. Θέλω να ισούται με φι, δηλαδή θέλω να ισούται με 3 EV. Πάω το 3 EV κάτω, το λάμδα 0 εδώ, 1200 δια 3, 400 νανόμετρα. Και για να μην πολυλογούμε, εδώ τώρα ο τύπος για το κάπα είναι ενέργεια φωτονίου μείον φι, HC δια λάμδα, άρα είναι μια φαινόμενο συμβαίνει για μικρότερο του λάμδα 0, διότι για μικρότερο του λάμδα 0 η ενέργεια των φωτονίων είναι μεγαλύτερη από τα 3 EV και επομένως έχω εξαγωγή. Άρα είναι μια καμπύλη αυτού του τύπου, μια μορφή υπερβολής. Δεν είναι επομένως καλή παράμετρο στο λάμδα, διότι συναρτήσει της συχνότητας έβγαινε ευθεία γραμμή και είναι πολύ προτιμότερο προφανώς να κάνεις αντιπαραβολή, να δεις, να διαπιστώσεις πειραματικά ότι πέφτουν γύρω από μία γραμμή παρά γύρω από μία άλλη καμπύλη. Άρα η συχνότητα, για να κάνουμε αυτό το διάγραμμα κάπα κινητική ενέργεια συναρτήσεις της συχνότητας, η συχνότητα είναι καλύτερη. Ωραία. Πάμε στην άσκηση 3, τώρα τετριμένη, να πούμε κάτι για το υδρογόνο. Έχει 13,6 ηλεκτρονιοβόλτ, δηλαδή για να εγγραφεί η ιδέα ότι το φωτοελεκτρικό φαινόμενο δεν αφορά μόνο μέταλλα.
εξαγωγή ηλεκτρονίων από οποιοδήποτε φυσικό σύστημα στο οποίο είναι δέσμια. Και άρα χρειάζεται μια ελάχιστη ενέργεια για την εξαγωγή τους, που στα άτομα είναι το έργο ιοντισμού το λεγόμενο, και σε όλους τους περιοδικούς πίνακες υπάρχει δίπλα στο κάθε στοιχείο το έργο απόσπασης του πιο εξωτερικού του ηλεκτρονίου. Λοιπόν, 13,6 EV και σου δίνω δύο μητσικήματος. Τη μια έχει 120 νανόμετρα, την άλλη 60 νανόμετρα, και να πεις αν υπάρχει ή όχι φωτοελεκτρικό φαινόμενο, και αν υπάρχει πώς κινητική ενέργεια. Εντάξει, είναι παιδική χαρά πλέον. 1200 δια 120, για τα 120 η ενέργεια των φωτονίων θα είναι 10 EV. Όχι προφανώς, αφού θέλει 13,6. Πάει το πρώτο. Το δεύτερο, αφού είναι 60, θα είναι διπλάσιο από το προηγούμενο, αφού έγινε μισό το μήκος κύματος, 20 EV έχω, άρα θα γίνει φωτοελεκτρικό φαινόμενο, και η κινητική ενέργεια θα είναι η διαφορά. Είχα 20, αφαίρεσα 13,6 για να το βγάλω και τελειώσαμε. Λοιπόν, στις ασκήσεις όμως ζητάτε μερικές φορές και η ταχύτητα, άσχετο μέγεθος. Κανείς δεν μετράει ταχύτητες, παρεπτόντως είναι για να φτιάχνουμε ασκήσεις. Έτσι. Καλά, και εγώ το κάνω, δεν στα μαθήματά μου, οπότε, αλλά καλό είναι να ξέρουμε ότι κανείς δεν μετράει ταχύτητες ηλεκτρονίων στα πειράματα. Και θέλω να κάνω μια παρατήρηση πώς μπορείς να κάνεις και εκεί τις πράξεις χωρίς καθόλου να χρησιμοποιήσεις το τζάουλ. Λοιπόν, πότε παίρνω μια άσκηση. Η ακτινοβολία τώρα έχει 300 νανόμετρα, η προσπίπτουσα στο μέταλλο, το έργο εξαγωγής είναι 3 EV, 3 ερωτήματα, πώς είναι η κινητική ενέργεια των φωτοελεκτρονίων, πόσο είναι η τάση αποκοπής και πώς είναι η ταχύτητα των φωτοελεκτρονίων. Ωραία. Το πρώτο, αφού έχω 300 νανόμετρα, θα πάρω τον τύπο, τον υπέροχο τύπο, 1200 διαλάμδα, βάζω 300, 4 EV, αφού είχε 3 EV, έργο εξαγωγής, 4-3, 1 EV, κινητική ενέργεια, άρα τάση αποκοπής 1 βολτ, από τον ορισμό του βολτ. Ωραία. Τώρα για να υπολογίσεις την ταχύτητα θα μπορούσε να πεις εν δεύτερο μη β τετράγωνον ίσον 1 EV. Να μετατρέψεις το EV σε τζάουλ, να σου δώσουν τη μάζα του ηλεκτρονίου 9,1 επί 10 στη μείον 31 και να κάνεις πράξη. Δεν είναι και καταστροφή, δεν είμαι τόσο φανατικός αυτό. Προτείνω όμως κάτι άλλο, το οποίο είναι πολύ κοντύτερα στο πνεύμα της φυσικής πια, που κανείς σήμερα δεν μιλάει για τα σωματίδια λέγοντας τη μάζα τους. Δεν την ξέρουμε καν. Την ενέργεια ηρεμίας τους. Αυτή είναι η ποσότητα που χρησιμοποιούν όλοι οι φυσικοί. Οπότε αν το δεις έτσι λες, εν δεύτερο μη β τετράγωνο να το γράψω. Εν δεύτερο μη σε τετράγωνο επί β διασέει στο τετράγωνο. Πολλαπλασιάζω και διαιρώ με το σε τετράγωνο. Το μη σε τετράγωνο ενέργεια ηρεμίας του ηλεκτρονίου. Την ξέρουμε όλοι. Και αν πήγαινε προς τα εκεί και η διδασκαλία θα την ξέρανε επίσης όλοι. Είναι 0,5 MeV. Και έχει σημασία και για το φαινόμενο Κόμπτον και για πολλά άλλα που αν είχα καιρό θα έλεγα και τις άλλες συνέπειες που έχει η υιοθέτηση της ενέργειας ηρεμίας. Όποτε λοιπόν το K, δείτε τελικά από τον τύπο 2K 2,5 τετράγωνο, το V διασέ. Το K είναι 2 EV, το μισέ τετράγωνο εν δεύτερον επί 10 στην έκτη EV, τα EV θα φύγουν προφανώς, το 2 θα πάει πάνω, θα γίνει 4, θα βγει 2 έξω, το 10 στην έκτη θα βγει 10 στην τρίτη στον παρανομαστή. Να μην τα πολυλογούμε τώρα, είναι μία γραμμή και βγαίνει το αποτέλεσμα με διαφανέστατο τρόπο. Με χρήση της ενέργειας ηρεμίας που είναι η βασική ποσότητα σήμερα. Με ενέργειας ηρεμίας σκεφτόμαστε και παρόμοια και το δεύτερο δεν θα ήθελα να το κάνω και αυτό, τελείως παρόμοιο είναι. Οπότε επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να κλείσω με αυτό το επιμήθειο. Η κβαντομηχανική είναι απλή αν εμείς δεν την κάνουμε δύσκολη. Είμαστε και εμείς ένα μέρος του προβλήματος, πάντα πρέπει να μην το ξεχνάμε αυτό. Δεν είναι μόνο οι αντικειμενικές δυσκολίες, δεν είναι μόνο. Και εδώ προτείνω μερικούς τρόπους που πραγματικά μπορούμε να το κάνουμε πολύ, πολύ απλούστερο.
και στρογγυλούς αριθμούς, ώστε ο μαθητής να συγκεντρώνεται στην ιδέα. Ρε εσύ έδωσα 6, ήθελε 5, μου περίσσεψε 1, ακόμα και την ιδέα του Αϊνστάιν, H, ίσον τόσο αφηρημένα, την λέει συναλλαγή, πήγα 6, πλήρωσα 5, μου περίσσεψε 1, γίνεται καθημερινή φυσική, κουβεντιαστή φυσική και αναδύεται η ιδέα και όχι πολύπλοκες πράξεις. Αν χρησιμοποιείς τζάουλ, πραγματικά από την αρχή δίνεις στο μυαλό την εντολή μη σκέφτεσαι. Υπολόγιζε και μη σκέφτεσαι και βγάζεις παράλογα αποτελέσματα και δεν διανοείς να σκεφτείς. Ρε, μα είναι λογικό αυτό το αποτέλεσμα το οποίο βρήκα. Λοιπόν, το τζάουλ κατά τη γνώμη μου πρέπει επειγόντως να σκοτωθεί και στις πρώτες οδηγίες, αν θυμάμαι καλά, του ΙΕΠ, υιοθετούσαν αυτό το πρακτικό τύπο που σας είπα και ενθαρρύνανε το ηλεκτρόνιο βολτ. Κοίταξα λίγο, κατεβάζω από το διαδίκτυο και είδα ότι είναι ένα χάος, ας πούμε. Σε άλλα μαθήματα χρησιμοποιείται το EV, σε άλλα το τζάουλ. Έχω δει τον τύπο των ενεργειών του ατόμου του υδρογόνου και είναι γραμμένο σε τζάουλ. Βρεγμένη σανίδα, κατά τη γνώμη μου, είναι μια έκφραση που χρησιμοποίησε ένας δασκαλός μου. Λοιπόν, αν θέλουμε να μην καταλαβαίνει κανείς τίποτα, έχουμε πολλούς τρόπους. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο τώρα, γιατί το φωτοελεκτρικό φαινόμενο είναι αριστουργηματικό φαινόμενο. Μπορείς πραγματικά έτσι να αισθανθείς τη χαρά της ανακάλυψης και λέω λοιπόν το εξής. Είμαστε στην Ανδρομέδα, έτσι να πάμε κάπου αλλού, μια συνάδελφος φυσικός εκεί. Δεν υπήρξε κανένας Πλάνκ, ενδεχομένως επειδή για την ακτινοβολία του μέλλον σώματος είχαν δείξει μεγάλο ενδιαφέρον και οι εταιρείες λαμπτήρων πυραχτώσεως τι υλικό να χρησιμοποιεί για να έχει τη μέγιστη δυνατή απόδοση και ενδεχομένως και για αυτούς τους λόγους, αλλά κυρίως για θεμελιώδεις λόγους, είχε στραφεί πολύ το ενδιαφέρον. Μπορούσε να μην είχε στραφεί και να μελετούσαν πρώτα το φωτοελεκτρικό φαινόμενο χωρίς να έχει προηγηθεί. Κάνουμε λοιπόν ένα μάθημα εναλλακτικής ιστορίας τώρα. Μια ανακάλυψη με άλλο τρόπο. Ωραία. Πειραματικός λοιπόν αυτό θα καταλάβαινε κάποια στιγμή ότι μετράω την κινητική ενέργεια, θα έκανα αυτό που κάνουμε όλοι μας και σήμερα, σε ηλεκτρονιβόλτ προφανώς, σοβαρός πειραματικός. Δεν ξέρω κανένα πειραματικό, ο οποίος θα χρησιμοποιήσει ποτέ τζάουλ. Ωραία, εδώ το πέταχέρτζ είναι η σωστή μονάδα. Τι είναι το πέταχέρτζ? Είναι το γίγα είναι 10 στην 9η, το τέρα είναι 10 στο 12, 10 στη 15η χέρτζ, το λέμε πέταχέρτζ. Και έχει σημασία να δίνουμε ένα όνομα. Το καταλαβαίνω. Και εδώ για παράδειγμα για 2 EV έργο εξαγωγής είναι 0,5 επί 10 στη 15η είναι η συχνότητα κατοφλίου. Οπότε το εκφράζει σε πέταχέρτζ. Η μονάδα εδώ είναι το πέταχέρτζ, εδώ είναι το EV. Και πράγματι φαντάζεται να είναι μονάδα το χέρτζ 10-15 χέρτζ και 1 χιλιοστό να ήταν στην άκρη του ηλιακού μας συστήματος θα ήταν ο άξονας. Αν έβαζα μονάδα το χέρτζ. Άρα η επιλογή σωστής μονάδας και μάλιστα ονοματισμένης, διότι το ανθρώπινο μυαλό δουλεύει με ονόματα, δεν δουλεύει με αφηρημένους αριθμούς. Τόσα πέταχέρτζ. Είχα λοιπόν μισό πέταχέρτζ εδώ χάμω, είναι αν το έργο εξαγωγής είναι 2 EV. Κάνει λοιπόν το πείραμα με ένα μέταλλο, εδώ έβαλα τελείως όχι πραγματικά στοιχεία και βρίσκει μια ευθεία γραμμή. Μπορούσα να βάλω τα σημεία εδώ. Ωραία, λέει, να δοκιμάσω, ενδιαφέρον. Να δοκιμάσω ένα άλλο μέταλλο. Παίρνει ένα άλλο μέταλλο, εδώ για να έχω απλούς αριθμούς, το άλλο μέταλλο να έχει διπλάσια συχνότητα από το προηγούμενο, άρα 4 EV, συχνότητα κατοφλίου εννοώ, 4 EV είναι το έργο εξαγωγής, το άλλο 6 και το άλλο 8, έτσι, για απλότητα τα έβαλα αυτά. Και διαπιστώνει παράλληλες γραμμές. Τώρα να σκάλω, θα πει στάσου. Άνοιξε όπως θα έλεγε ο Ζορμπάς. Άνοιξε, είχες μια φορά στη ζωή σου την ευκαιρία να δεις μια όμορφη πράσινη πέτρα και δεν την είδες.
έλεγε σε ένα γράμμα στον είσαι και να με συμπαθάς αφεντικό καλαμαράς. Λοιπόν, να δεις αυτές τις 4 παράλληλες ευθείες, 4 άσχετα μέταλλα, θα πεις αμέσως εδώ είναι κάτι το καταπληκτικό, σημαίνει ότι είναι ανεξάρτητο από το υλικό. Και τι είναι ανεξάρτητο, για να δούμε, αφού είναι ευθεία γραμμή, το κάπα θα είναι μια γραμμική συνάρτηση της συχνότητας, διότι εδώ είναι συχνότητα και εδώ είναι το κάπα. Α, ένας αριθμός επί F, μείον Β, μείον βέβαια γιατί είναι σε θετικό σημείο εδώ ο μηδενισμός, της μορφής ΑF μείον Β. Και αφού είναι η ίδια κλίση, παράλληλα, ανεξάρτητη από το μέταλλο, το α αυτό είναι μια παγκόσμια σταθερά. Να την υπολογίσουμε. Είναι η κλίση της ευθείας. Όταν έχω 1 για παράδειγμα εδώ, η ενέργεια είναι 4 EV, στην πρώτη ευθεία. 4 EV, άρα 2 EV είναι το που αφού αφαίρεσα τα 2 είναι 2 EV. Άρα ποια είναι η κλίση της ευθείας, το α είναι υφαπτωμένη, το ΔΚ δια ΔF. ΔΚ δια ΔF, 2 EV είναι το ΔΚ, από εδώ μέχρι εδώ δηλαδή, η τιμή αυτή η πλευρά, και το 0,5 μέχρι το 1 πέταχερτζ είναι 0,5. Η V ανά πέταχερτζ, 4 η V ανά πέταχερτζ. Να το κάνω σε τζάουλ να καταλάβουν και αυτοί οι γαλαξιακοί τύποι. Ναι, τι θα βάλω. Εκεί που είχα η V θα βάλω 1,6 επί 10 στη μείον 19 τζάουλ, και εκεί που είχα πέταχερτζ θα βάλω 10 στην 5η χερτζ, και τι είναι το χερτζ, S στην μείον 1. Ανεβαίνει το S στον αριθμητή, τζάουλ επί σεκόντ, 10 στη 15η γίνεται 10 στη μείον 15 πάνω, 19 και 15, 34, 4 επί 1,6, 6,4 επί 2, 10 στη μείον 34 τζάουλ επί σεκόντ. Και έχει βρει, και θα έκανε και λίγο καλύτερα τις μετρήσεις μετά. Λοιπόν, μπορώ να φανταστώ ένα υπέροχο σενάριο, να βγαίνει μια υπέροχη έτσι, αυτή έξω, σαν τον Αρχιμίδη, μπορούμε να φανταστούμε, όπως βγήκε ο Αρχιμίδης γυμνός, έτσι, αυτή η υπέροχη κραυγή χαράς. Αυτό είναι η επιστήμη. Έβρικα. Λοιπόν, ενάτο, και θα ανακαλύπταμε χωρίς, και πώς θα σκεφτόταν μετά, συγγνώμη, θα έλεγε, μα κάτσε τώρα, τι είναι αυτό το κάπα είναι η κινητική ενέργεια που έχουν τα ηλεκτρόνα βγαίνοντας. Ωραία, για να βγούνε χρειάζεται να πληρώσουν κάτι. Καταλαβαίνει τη φυσική, ακόμα την κλασική φυσική, ξέρεις ότι θέλει έργο για να βγει. Αυτό το Β λοιπόν είναι το έργο που εξαγωγής. Τι είναι το ΑΕΦ? Ποιος άλλος μπαίνει στην ενεργειακή αυτή συναλλαγή? Το φως, με τη συχνότητά του. Άρα το ΑΕΦ είναι το ποσό ενέργειας που πήρε το ηλεκτρόνιο από ποιον? Από το φως προφανώς, ΑΕΠ. Και το ποσό αυτό είναι ανεξάρτητο από το υλικό, ανεξάρτητο από την ένταση της ακτινοβολίας. Εξαρτάται μόνο από τη συχνότητά της, είτε έντονο ήταν το φως, είτε αυτό σημασία έχει μόνο η συχνότητά του. Μετά από λίγο θα καταλάβαινε ότι ο μόνος τρόπος για να έχει αυτή η εξίσωση, αυτή τη μορφή, είναι το φως, η ακτινοβολία να αποτελείται από κβάντα που καθένα θα έχει συχνότητα α επί F, και το α θα ήταν τότε, στην Ανδρομέδα θα ήταν το σύμβολο της σταθεράς του Πλάνκ. Νομίζω ότι το φωτοελεκτρικό φαινόμενο έχει όλες τις προϋποθέσεις μέσα του για να δούμε και τη χαρά της ανακάλυψης και απλή φυσική, και σε εμάς, από εμάς εξαρτάται να μην το συσκοτήσουμε. Τελεία, δεν θέλω να πω πολύ περισσότερα πράγματα, γιατί θα ήθελα να ακούσω τις δικές σας απόψεις, τις δικές σας απορίες σε οποιοδήποτε θέμα, ή σε αυτά, είστε όλα όσα διδάσκετε. Τελεία.